Πάμε δεύτερο βίντεο και θα μιλήσουμε για το πόση πρωτεΐνη χρειαζόμαστε. Πολύ, λίγη, καθόλου. Αν προπονήσεις σκληρά, τότε έχεις έναν στόχο. Ωραία. Αυτός ο στόχος είναι να φτιάξεις μύες, μειόνια. Okay. Και για να φτιάξεις μύες χρειάζεται πρωτεΐνη. Πόση όμως χρειάζεσαι, αυτό είναι το θέμα. Και το ερώτημα, 1 γραμμάριο ανά κιλό βάρους, 2 γραμμάρια ανά κιλό σωματικού βάρους, 10 γραμμάρια, πόσο χρειάζεσαι? Ή μήπως όλα αυτά είναι marketing? Σήμερα θα σου πω ότι δουλεύει πραγματικά, όχι μόνο στο μπλα μπλα, αλλά και στην πράξη. Το σώμα χρειάζεται αμινοξέα για να χτίσει και να διατηρήσει μυϊκή μάζα. Οι ανάγκες ανεβαίνουν όταν κάνεις προπόνηση με βάρη, έτσι. Και ειδικά αν μιλάμε για περίοδο υπερτροφίας, ας πούμε όγκου, όπως τη λένε, ή γράμμωσης, για κόψιμο λίπος, έτσι. Από εκεί και πέρα, σε αυτές τις φάσεις, το σώμα μπαίνει σε πραγματική πίεση. Δεν μιλάμε για ένα απλό fitness lifestyle. Πόση πρωτεΐνη λοιπόν δουλεύει στην πράξη? Αν είσαι νατσουράλε, φυσικός δηλαδή, χωρίς φάρμακα, τότε 1 με 1,5 γραμμάριο ανά κιλό σωματικού βάρους είναι top. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Αυτά που λένε για natural, ότι χρειάζονται 2 και 3 γραμμάρια ανά κιλό κλπ. Για άλλους λόγους τα λένε ή τα λένε γιατί δεν γνωρίζουν στην πράξη, ας πούμε, δεν ξέρω. Απλά τα λένε. Και καλά κάνουν. Το θέμα είναι ότι δεν τα ακολουθούμε εμείς. Αν πάρεις natural, δηλαδή 2 γραμμάρια και 3 γραμμάρια πρωτεΐνης, έτσι, ανά κιλό. Όταν πάρεις φαρμάκι, πόσο θα φτάσεις? Που πενταπλασιάζεται, στην χειρότερη πενταπλασιάζεται ο αναβολισμός. Πώς θα πάρεις? 10 γραμμάρια ανά κιλό. Τώρα, το να κάνεις δίαιτα και να τρως παραπάνω πρωτεΐνη απλά για να γεμίσεις το στομάχι και να μπουκώσεις, κάνε το, ναι. Αυτό είναι άλλο. Αλλά δεν είναι ότι το χρειάζεσαι το παραπάνω, ντε και καλά για να αλλάξεις. Πάμε τώρα και σε αυτούς που είναι μέσα σε χρήση, σε κύκλο, σε χρήση, όπως θέλετε πείτε το. Αυτοί οι 2 γραμμάρια είναι η βάση που θα πρέπει να ξεκινάνε κάθε μέρα. Φτάνουν και 3 γραμμάρια. Φτάνουν και 3,5 γραμμάρια κάποιοι. Όλα αυτά όμως προϋποθέτουν να κάνεις σκληρή προπόνηση, να μην πας και παίζεις με 15 επαναλήψεις και με 20 επαναλήψεις στο pec deck και να πιστεύεις ότι θα αλλάξει το σώμα σου έτσι. Εμείς δηλαδή που κοπανιόμαστε ή οι άλλοι που βλέπεις ότι κάνουν άρσεις και ματώνουν και ξεφυσάνε και κοκκινίζουν και ζαλίζονται σε επαναλήψεις, όλοι είναι χαζοί αυτοί. Να τονίσω επίσης ότι αναφερόμαστε καθαρά σε ζωική πρωτεΐνη, όχι σε φυτική. Πάμε τώρα στην κατανομή μες στη μέρα. 4 με 6 γεύματα των 20, 30, 50 γραμμαρίων πρωτεΐνη είναι super, το ιδανικό. Μετά την προπόνηση τώρα πρέπει να τρώμε πρωτεΐνη, αλλά δεν σημαίνει ότι με το που τελειώσουμε την τελευταία επανάληψη, με το που κάνουμε την τελευταία επανάληψη, ότι έχουμε το shaker στο άλλο χέρι και την πίνουμε. Μην τρελαίνεστε με αυτό το αναβολικό παράθυρο που υπάρχει τόσο ντόρος για το τίποτα. Και 2 ώρες μετά να φας, άμα τύχει κάποια μέρα, δεν υπάρχει θέμα. Πάλι παίρνει την πρωτεΐνη το σύστημα, πάλι μεγαλώνεις, πάλι αναρρώνεις. Μετά την προπόνηση, το ιδανικότερο θα ήταν whey ή isolate ή υδρολυμμένη, hydrolyzed. Τέλος πάντων, είτε whey είτε φαγητό. Ποιες είναι τώρα οι καλύτερες πηγές πρωτεΐνης? Αυγά, κοτόπουλα, ψάρια, μοσχάρια είναι τα βασικά, έτσι. Συνεχίζουμε με cottage cheese, με γιαούρτι. Να προσέχετε το γιαούρτι πίσω να έχει τουλάχιστον 8% πρωτεΐνη. Να ψάχνετε 10, αλλά να προσέχετε να έχει έστω στη χειρότερη 8, όχι 4,5 και 3,5 και 5 που έχουν αυτά τα συνδεσμένα του εμπορίου. Άρα, cottage είπαμε, τυριά είπαμε, είτε κίτρινα είτε λευκά, γιαούρτια, whey ή άλλα συμπληρώματα πρωτεΐνης όπως είναι η καζεΐνη ή όπως είναι η πρωτεΐνη αυγού, η αλβουμίνη σε συμπλήρωμα σε σκόνη. Μην εστιάζετε όμως σε συμπληρώματα. Το θέμα θέλει φαγητό. Τα συμπληρώματα είναι για μπουστάρισμα, όχι για βάση διατροφής. Τώρα τι θα πρέπει να αποφύγεις? Αρχικά μην ψαρώνεις με τα πολλά γραμμάρια πρωτεΐνης. Με τα 300, 400, 500 γραμμάρια την ημέρα. Ειδικά αν δεν παίρνεις στεροειδή. Δεν πρόκειται να γίνεις γενικότερα η μάζα, να γίνουμε σαν τον Κόλμαν είτε σαν τον Χιθ. Καμία σχέση. Είναι και κάτι ακόμα. Κάποιοι εστιάζουν αποκλειστικά στην πρωτεΐνη και δεν τρώνε καθόλου λίπος ή δεν παίρνουν καθόλου υδατάνθρακα. Εντάξει, ο υδατάνθρακας είναι και λίγο αμφιλεγόμενο, ανάλογα με τη φάση που βρίσκεσαι. Οκ, αλλά εστιάζουν αποκλειστικά στην πρωτεΐνη. Δεν είναι ούτε αυτό σωστό, εννοείται.
Χρειάζεται ισορροπία με βάση το πλάνο που έχεις επιλέξει και όλα τα μακροθρεπτικά πρέπει να υπάρχουν. Δυστυχώς. Για να κλείνουμε τώρα, αν χρησιμοποιήσεις σωστά την πρωτεΐνη σαν μακροθρεπτικό στοιχείο, τότε φτιάχνεις σώμα. Δεν χρειάζεται υπερβολή, όχι επειδή γίνεται λίπος ή τέτοιες χαζομάρες που υπάρχουν σαν μύθι, αλλά γιατί απλά δεν χρειάζεται τόση πολύ πρωτεΐνη. Ειδικά αν είσαι natural. Αν την υπεραναλύεις την πρωτεΐνη και πόση να πάρω και τι να πάρω και από πού να πάρω και ποια ώρα να πάρω και μετά από πόση ώρα να κοιμηθώ κλπ. Χάνεις χρόνο. Οπότε χάνεις την ουσία. Έχει στο μυαλό ότι η πρωτεΐνη είναι εργαλείο και δεν είναι κάτι το οποίο είναι η βάση όλων. Έτσι. Αν γουστάρεις hardcore bodybuilding προσέγγιση, χωρίς βλακίες, κάνεις ένα απλό subscribe. Εδώ λέμε αλήθειες. Ούτε φίλτρα, ούτε σπονσοραρισμένα βίντεο, ούτε συμφέροντα, ούτε τίποτα τέτοια περίοδο. Αν θες να σχολιάσεις κάτι, είτε κάτω στα comments, είτε απλά δες το email που είναι στην περιγραφή και του καναλιού και του βίντεο και στείλε εκεί. Κράξε με, πες μου τι θες, πες μου τα μυστικά σου, τους προβληματισμούς σου. Μια καλημέρα, ό,τι γουστάρεις. Θα ξαναλέμε.